Διντή, άντε τώρα, Ωραία. Σαν λυσισμένο κάνει, δεν λες και δεν έχει φύγει ποτέ. Κυλιούνται. Πριν. Διντή. Και τώρα τι κάνει. Άι, με κεφάει που καίγεται από και δεν σε βλέπω καλά. Ήθελε ηλιόσπορο. Ξέρω. Να το βάλω και σοκολατορυχείο στο κάτω. Άστο, δεν πειράζει. Και ο Μίκης μαγίτσες κάνει, μην νομίζεις. Διντή, άι τώρα, έχω σκομπρί αυτός. Άκουσα σοκολατέρι. Είναι το έργο σου. Το έργο σου. Ναι. Ποιος είναι αυτό εδώ? Διντή. Μίκη, χώστηκα μια. Άντε. Είσαι που συγκέντρωσου. Τρέχαζος και αυτός πάει. Μίκη, δεν γυρνάς από την άλλη μεριά γιατί από εκεί... Α, από εδώ το χτύπημα. Άρα, άρα καμώ, που θέλω να τρώω μαζί πριούλα. Μήπως επειδή δεν την αφήνουμε να φάει ηλιόσπορο και τόσο πολύ τρώει τώρα. Α, ναι, είχα καιρό να τη δώσω. Και αυτό είχε τρελαθεί και τον κυνηγάει. Μίκη. Έχω να τη δώσω 2 μήνες. Αυτό λέω εγώ. Και τώρα που πρέπει τώρα που πάω στο χωριό πρέπει να τον βρω. Γιατί δεν θυμάμαι που τον είχα βάλει. Άνοιξε την πόρτα αυτή που έχει τροφή. Αυτή είναι... Όχι. Όχι. Να βάλω το κεφάλι του μέσα. Και φέρε πως τον κυνηγάει. Έλα Μίκη εσύ. Αυτό είναι καλύτερο πες. Ναι, να ανεβεί πάνω μου. Μπες μέσα. Απλά κράτα πιο πάνω, Εύη. Ας το κάτω εσύ. Έλα, δώσ' μου. Έλα. Εντάξει, έλα. Γιατί μπορεί να... δεν σου πω εγώ θα ανέβαινα. Και εγώ θα το πέταγα. Γιατί. Το φοβάσαι. Δεν ήξερα. Και δικά τους δίτες που είναι έτσι. Άνοιξε με εκεί εδώ που κάθεται την Διντή που τρώει. Άνοιξε με αυτό μπροστά. Γιατί δεν θες. Θέλω να το τραβήξω βίντεο εδώ μπροστά. Να κλείνεις. Έλα ρε. Κοίτα, την τρώει ο κόλος. Πετάει μάκρυ. Θα θέλω να την τρομάξω λίγο. Για να σκεφτεί μπροστά αυτό εδώ. Ποιο? Κοίτα ρε. Το κουτελό. Αχα. Διντή. Έφυγε. Έλα Μίκη πήγαινε. Τώρα που είναι το σκορ δεν θα σηκώνει. Βαρέθηκα.
Τα κλείσε. Να, τώρα το σήκωσε. Τέρμα. Άντε ρε Ντίντι. Ντίντι, το έχει έσω, το ξέρεις. Τώρα θα πάρει μία και πήγαινε από και μπράβο. Κοίτα, το ακούει.